Γίγαντες, τηγανιτή με κουρκούτι και σάλτσα μπαρμπεκιού σπιτική. Είναι νηστίσιμη συνταγή, πεντανόστιμη συνταγή. Όποιος δεν έχει φάει στη ζωή του φασόλια σήμερα θα φάει. Οπότε πάμε να δούμε τα υλικά μας. Για τους γίγαντες τηγανιτούς με κουρκούτι θα χρειαστούμε: για τη σάλτσα μπαρμπεκιού, ένα κρεμμύδι, 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 2 σκελίδες σκόρδο, 4 κουταλιές της σούπας μαύρη μαλακή ζάχαρη, 2 κλωναράκια δενδρολίβανο, 1 κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, μισό κουταλάκι του γλυκού μπούκοβο, 1 κουταλάκι του γλυκού πάπρικα καπνιστή, 3 κουταλιές της σούπας ξύδι βαλσάμικο και 200 γραμμάρια κέτσαπ. Για το κουρκούτι, 200 γραμμάρια μπύρα, 150 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, 1 πρέζα ζάχαρη κρυσταλλική, 1 κουταλιά της σούπας πάπρικα καπνιστή, 1 κουταλάκι του γλυκού δυόσμο, 1 κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, 400 γραμμάρια γίγαντες βρασμένους, 400 ml ηλιέλαιο, αλάτι και πιπέρι. Για το σερβίρισμα, ρίγανη. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα ετοιμάσουμε μία σάλτσα μπάρμπικιου. Έχεις φτιάξει ποτέ, Μίτσοφιλε, σάλτσα μπάρμπικιου? Όχι. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Ξεκινάμε με ένα τηγανάκι. Να βάλω σπορέλαιο ή ελαιόλαδο. Δεν έχει καμία διαφορά στη συγκεκριμένη συνταγή, γιατί δεν θα πάρουμε γεύση από λαδάκι. Άμα έχεις σπορέλαιο, σπορέλαιο. Άμα έχεις ελαιόλαδο, ελαιόλαδο. Οπότε, ξεκινάμε με ένα κρεμμύδι εδώ, όπου θα το χοντροκόψω. Αυτό που θέλουμε τώρα είναι να καραμελώσουμε πολύ καλά το κρεμμύδι, γιατί είναι βασικό συστατικό για να φτιάξουμε μια σάλτσα μπαρμπεκιού. Λοιπόν, το κρεμμύδι είναι εδώ. Μας αρέσει? Μια χαρά. Οπότε, το κρεμμύδι πάει μέσα στο τηγάνι. Καλά, εντάξει, μπορείτε να κάνετε σάλτσα μπαρμπεκιού για άλλο το χρόνο. Είναι πολύ εύκολη συνταγή, πάρα πολύ γρήγορη συνταγή και μπορείτε να τη δώσετε το δικό σας χαρακτήρα, γιατί μπορούμε να βάλουμε ό,τι μπαχαρικό θέλουμε και ό,τι μας αρέσει. Εγώ θα κάνω μια απλή σάλτσα μπαρμπεκιού. Τα υλικά που θα βάλω είναι υλικά που έχετε όλοι στο σπίτι. Δεν την κάνω δύσκολη, γιατί θέλω όλοι να την ετοιμάσετε. Λοιπόν, βασικό συστατικό για να κάνουμε σάλτσα μπαρμπεκιού είναι επίσης το σκόρδο. Χρειαζόμαστε σκορδάκι και δεν θα είμαστε τσιγκούνιδες. Θα βάλουμε σκόρδο. Μπορούμε να βάλουμε μέχρι και 7-8 σκελίδες, άμα θέλουμε. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Δεν θα νιώθουμε γεύση από σκόρδο, γιατί θα ψηθεί πάρα πολύ καλά το σκόρδο μαζί με το κρεμμύδι με τι? Με ζάχαρη. Ρίχνουμε μέσα τη μαύρη ζάχαρη. Μαύρη μαλακή έχω ρίξει εγώ. Άμα δεν έχετε μαύρη μαλακή και έχετε καστανή, βάλτε καστανή, δεν με πειράζει, αρκεί να βάλετε ζαχαρίτσα. Και εδώ πέρα είναι πολύ σημαντικό το στάδιο ουσιαστικά τη ζύμωση, που θα έλεγε και ο φίλος μου Μπελέσης, τη ζάχαρη μαζί με το κρεμμύδι και το σκόρδο. Θέλουμε να καραμελώσουν πάρα πολύ καλά. Είναι η βάση της συνταγής μας και ουσιαστικά είναι εδώ πέρα που θα πάρουμε όλα τα αρώματα που θέλουμε, τα barbecue. Βέβαια τα μυρωδικά που θα ρίξουμε μέσα είναι σημαντικά, αλλά σε αυτό το σημείο όντως θέλω να δώσετε σημασία. Βάλτε full extra τη φωτιά και αφήστε τη ζάχαρη να κάνει τη δουλειά της. Πρέπει να κάνει σωστά τη δουλειά. Τώρα, πάμε στα μυρωδικά. Αγαπημένο μυρωδικό που βάζω μέσα στην barbecue είναι πάντα το δενδρολίβανο. Πολύ δύσκολη λέξη να την πεις και τη λέω συχνά, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει. Οπότε, δεδρολίβανο μέσα. Επίσης, αγαπημένο μυρωδικό για τη συνταγή αυτή είναι η ρίγανη. Μου αρέσει η ρίγανη. Έχω φρέσκια ρίγανη εδώ πέρα. Θα ξυλώσω όλη μου τη γλάστρα. Κόβουμε μόνο τα πάνω. Και άμα κόψουμε τα πάνω, ξαναμεγαλώνει η ρίγανη. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Άμα κόψουμε όμως κάτω-κάτω, τι γίνεται? Χαλάει. Οπότε, ρίχνουμε μέσα τα αρωματικά μας. Και κοιτάξτε εδώ τι υπέροχο πράγμα που γίνεται εδώ μέσα. Το βλέπετε? Καραμελώνει ζάχαρη μαζί με το κρεμμύδι. Ξαναλέω ότι άμα δεν έχετε μαύρη μαλακή ζάχαρη και έχετε καστανή, βάλετε καστανή. Και άμα δεν έχετε καστανή και έχετε μόνο λευκή ζαχαρίτσα, πάλι θα βγει η μπαρμπεκιού. Απλά θα χάσει λίγο από χρώμα, θα βγει πιο ανοιχτή. Εμείς τη θέλουμε πιο σκούρα, πιο σεξι. Λοιπόν, επόμενο υλικό που θα ρίξουμε μέσα έχει να κάνει με το πόσο πικάντικη θέλουμε την μπαρμπεκιού. Μας αρέσει να είναι πικάντικη ή όχι? Να είναι λίγο. Να είναι λίγο. Τσίλι, μπούκοβο ή πιπέρι καγιέν, ό,τι έχετε στο σπίτι, ρίξτε μέσα. Εγώ θα ρίξω λίγο μπούκοβο, γιατί ξέρω ότι μπούκοβο έχετε όλοι μάλλον στο σπίτι σας, εδώ. Τώρα, επόμενο υλικό βασικό που χρειαζόμαστε για αυτή τη συνταγή είναι η καπνιστή πάπρικα. Θέλουμε το καπνιστό άρωμα στην μπαρμπεκιού μας, οπότε βάζουμε μέσα την καπνιστή πάπρικα. Ίσως μπορείτε να βάλετε παραπάνω, αναλόγω πόσο καπνιστή θέλετε να είναι η μπαρμπεκιού σας. Κοιτάξτε εδώ, το βλέπετε αυτό? Αυτό ακριβώς θέλαμε να πετύχουμε, αυτό το υπέροχο γλασάρισμα. Και ήρθε η ώρα να ντεγκλασάρουμε τη συνταγή μας. Με τι? Κρασί. Με κρασί, λέει. Έχουμε βάλει ένα σκασμό ζάχαρη μέσα. Αυτό το πράγμα πρέπει να το ισορροπήσουμε. Για να το ισορροπήσουμε πρέπει να βάλουμε τον ανταγωνιστή του, που είναι ξύδι. Ξύδι βαλσάμικο, ξύδι λευκό, ό,τι ξύδι έχετε ρίξτε μέσα.
Και ισορροπήστε σύμφωνα με τα δικά σας γούστα. Σε κάποιους η barbecue αρέσει να είναι πιο όξινη, σε κάποιους πιο γλυκιά. Και πολύ απλά θα ρίξω μέσα και την κέτσαπ. Ανακατεύω. Βάζω δίπλα, εδώ. Χαμηλώνω τη φωτιά, άμα είναι από το 1 έως το 9, στο 2, στο μάτι σας. Δηλαδή τη χαμηλώνω πάρα πολύ. Και αφήνω να γίνει μία σύμβραση εδώ πέρα. Να βγάλουν όλα τα αρώματά τους τα υλικά για να χτυπήσω στη συνέχεια στο μπλέντερ. Οπότε, η barbecue μου είναι έτοιμη. Πάμε τώρα να φτιάξουμε τα φασόλια μας. Έχω ένα τηγάνι εδώ πέρα με ένα wok με λαδάκι. Το βάζω πάνω στη φωτιά να αρχίζει να καίει, γιατί θα φτιάξουμε κατευθείαν το κουρκούτι και κατευθείαν θα τηγανίσουμε. Θέλω ένα μπολ και θα ρίξω μέσα τα υλικά μου για το κουρκούτι, που είναι πάρα πολύ απλά. Μπύρα, αλεύρι, θέλω μία πρέζα ζάχαρη, αλάτι πιπέρι. Και τώρα ερώτηση, τι αρωματικά θα έβαζε στο κουρκούτι σου, φίλε Μπελές? Ναι. Ρίγανη. Δυόσμο. Ωραίος, μου αρέσουν αυτά που είπες. Θα βάλω και ρίγανη και δυόσμο. Θα ρίξω και λίγο πάπρικα. Ο δυόσμος είναι υπέροχος, πηγαίνει πάρα πολύ στο κουρκούτι, θα βγάλει αρώματα καθώς ψήνεται. Οπότε έχω δυόσμο εδώ πέρα, θα πάρω λίγα φιλαράκια να ψιλοκόψω. Νομίζω πως τελικά το θέμα γεύσης το γνωρίζεις πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω γιατί, αλλά ξέρεις να συνδυάζεις αρώματα στους γευστικούς καλικές σου. Ποιος είσαι πια, δηλαδή. Λοιπόν, έχω δυόσμο εδώ, είπες και ρίγανη, σωστά? Λοιπόν, κόψαμε τα μυρωδικά μας και επειδή κάνουμε ένα κουρκούτι, θέλουμε να τα χοντροκόψουμε. Να μην τα ψιλοκόψουμε, φίλε Μπελέση, γιατί? Γιατί θέλουμε να τηγανιστούν κανονικά και να έχουμε γεύση στα δαγκώματα που θα κάνουμε πάνω στο κουρκούτι. Οπότε, μεγάλα κομμάτια εδώ, τα μυρωδικά, τα ρίχνουμε μέσα. Αλάτι πιπέρι βάλαμε, ζαχαρίτσα βάλαμε, την πύρα μας τη βάλαμε και ανακατεύουμε. Εδώ είμαστε. Πω πω πω, Παναγία μου. Τέλειο, ε, τέλειο. Λοιπόν, όπως είναι, ρίχνουμε τα φασόλια μας μέσα στο κουρκούτι. Εδώ. Τα φασόλια μας είναι βρασμένα. Μπορείτε να πάρετε είτε φασόλια σε κονσέρβα, είτε έτοιμα βρασμένα φασόλια που σας έχουν περισσέψει. Μας κάνουν για τη συνταγή. Και τώρα, άμα θα βάλω και θα ψήσω μεγάλα κομμάτια, δηλαδή να ενώσω 2-3 φασόλια, κάνω τύπου κεφτεδάκια με κουρκούτι. Άμα θέλω να τα κάνω ένα-ένα, μπορώ να τα κάνω ένα-ένα σε κουρκούτι. Τι θέλετε από τα δύο, ένα-ένα ή κεφτεδάκια? Εσύ? Εσύ είσαι πιο premium γι' αυτό. Θα τα κάνουμε ένα-ένα, αλλά μπορούμε να τα κάνουμε και κεφτεδάκια. Λοιπόν, η barbecue είναι έτοιμη, τη βγάζω από τη φωτιά, θα τη χτυπήσω σε λίγο στο μίξερ, να κρυώσει λίγο. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε τα φασόλια μας. Παίρνουμε ένα το φασολάκι εδώ, μαζί με κουρκούτι και το πετάμε μέσα στο λάδι. Ένα. Κοίτα εδώ ποσότητα τώρα που θα βγάλουμε από φαγητό. Δεν θέλουμε να καλύψουμε τελείως με κουρκούτι. Θέλουμε να υπάρχει και λίγο εκτεθειμένο φασόλι για να πιάσει η κρούστα από το λάδι και να γίνει σεξι και πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι φανταστική συνταγή, ε? Και πόση ποσότητα, ε! Κοιτάξτε εδώ, κάναμε ένα κουρκούτι με το τίποτα. Εδώ τίποτα, πραγματικά. Και βάζουμε μέσα στο τηγάνι και απλά τα τηγανίζουμε. Εδώ είναι. Θέλω μια βοήθεια, κάποιος να μου φέρει ένα ταψάκι με απορροφητικό χαρτί, παρακαλώ. Ποιος θα μου φέρει? Έπρεπε να έχω προνοήσει από πριν. Εδώ. Ωραίος. Γεια σου, Γιώργο. Πες γεια στον κόσμο. Αυτός είσαι. Έφυγες. Εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Δηλαδή, πόσο εύκολη συνταγή είναι αυτή. Κοιτάξτε εδώ, μικρά κεφτεδάκια που έχουν γίνει από κουρκούτι. Δεν θα βάλω παραπάνω. Φτάνουν αυτά για να τα τηγανίσω σωστά. Α, μου έφερε και κουτάλα. Είναι ωραίος, είναι ωραίος τύπος. Κοιτάξτε εδώ. Ε, το πιστεύατε ποτέ? Μαζί με τα μυρωδικά που έχουμε βάλει, όντως τηγανίζονται τέλεια, είναι πανεύκολα και τα φασόλια παίρνουν άλλη διάσταση. Πείτε μου, τα παιδιά σας δεν τρώγανε φασόλια, αυτά θα τα φάνε? Γιατί θα κάνουμε και τη σάλτσα μπάρμπεκιου. Πείτε μου, δεν είστε λάτρεις των φασολιών, αυτά θα τα φάτε? Εννοείται, γιατί τα φασόλια είναι τέλεια. Έχουν πάρει τώρα όλη τη γεύση από το κουρκούτι και από τα μυρωδικά που βάλαμε και επίσης τα φασόλια είναι υπερτροφή. Πλούσια σε πρωτεΐνες, φυτικές ίνες, οπότε γενικά μπορεί να κάνουμε κάτι τηγανιτό, αλλά στο κέντρο βρίσκεται ένα μικρό διαμαντάκι διατροφικό, το φασόλι. Και ουσιαστικά τρώμε snack, κάτι unhealthy στο μυαλό μας, αλλά ουσιαστικά τρώμε κάτι healthy. Το πιάστε? Άρα τι πρέπει να κάνουμε όλοι από εδώ και πέρα? Κοίτα εδώ ρε φίλε, δηλαδή αν είναι δυνατόν έτσι. Λοιπόν, τα βγάζω στην άκρη.
και θα συνεχίσω ακριβώς με τον ίδιο τρόπο μέχρι που να τηγανίσω όλα τα φασόλια και θέλω να σας δείξω και πόση ποσότητα θα βγάλουμε. Δεν θα το πιστεύετε πραγματικά. Οι γίγαντες, χάρη στην υψηλή περιεκτικότητά τους σε διαλυτές φυτικές ίνες, φαίνεται πως βοηθούν στην καταπολέμηση της δυσκυλιότητας αλλά και τον έλεγχο του σωματικού βάρους, καθώς η κατανάλωσή τους προκαλεί ένα αίσθημα πληρότητας με αποτέλεσμα να νιώθουμε χορτάτη για περισσότερη ώρα. Και τα φασόλια μου είναι έτοιμα. Πάμε να χτυπήσουμε και την barbecue sauce να σερβίρουμε. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα που έχω κάνει. Νιώθω πραγματικά περήφανος. Εδώ είμαστε. Σπιτική barbecue, εδώ. Δεν υπάρχει. Νιώθω περήφανος πραγματικά για αυτή τη συνταγή. Με το τίποτα με φασόλια φτιάξαμε κάτι τόσο μοναδικό. Δεν υπάρχει. Δεν λες, είπες. Καταπληκτικό. Είναι πραγματικά καταπληκτικό. Μία λαδόκολλα. Θα ανοίξω εδώ. Θα βάλω. Για πόσα άτομα, φίλε? Με ζέστη για πολλά άτομα. Και η υπέροχη barbecue sauce είναι εδώ. Σπιτική barbecue sauce. Μας αρέσουν αυτά τα κομματάκια που έχει. Δείχνουν ότι είναι σπιτική η σάλπα που φτιάξαμε. Λίγο ριγανίτσα από πάνω. Εδώ για να υπάρχει. Δηλαδή, πραγματικά είναι συγκλονιστική. Κοιτάξτε εδώ. Για τους γίγαντες τηγανητούς με κουρκούτι, ξεκινάμε με τη σάλτσα. Σε τηγάνι σε δυνατή φωτιά με ελαιόλαδο, βάζουμε το κρεμμύδι χοντροκομμένο, τα σκόρδα ψιλοκομμένα και σοτάρουμε. Προσθέτουμε τη ζάχαρη και σοτάρουμε μέχρι να καραμελώσουν τα υλικά. Βάζουμε το δεντρολίβανο, τη ρίγανη, το μπούκοβο, την πάπρικα και ανακατεύουμε. Σβήνουμε με το μπαλσάμικο, προσθέτουμε την κέτσαπ και σιγοβράζουμε σε χαμηλή φωτιά. Μεταφέρουμε σε μπλέντερ και χτυπάμε μέχρι να πολυτοποιηθούν τα υλικά. Για το κουρκούτι, σε μπολ βάζουμε την μπύρα, το αλεύρι, τη ζάχαρη, αλάτι, πιπέρι, την πάπρικα, το δυόσμο, τη ρίγανη και ανακατεύουμε καλά. Βάζουμε μέσα τους γίγαντες και ανακατεύουμε. Σε τηγάνι με ηλιέλαιο σε δυνατή φωτιά, βάζουμε έναν-έναν τους γίγαντες μέσα και τηγανίζουμε για 2 με 3 λεπτά μέχρι να πάρουν χρώμα και να γίνουν τραγανοί. Σερβίρουμε με ρίγανη. Παίρνουμε, βουτάμε. Όταν το δοκιμάσετε, θα καταλάβετε πόσο νόστιμα είναι τα φασόλια. Και το πιο σημαντικό, τα φασόλια είναι υπερτροφή. Είναι πλούσια σε πρωτεΐνες, έχουν τα πάντα όσα χρειαζόμαστε, οπότε ίσως και να είναι το μόνο σνακ που δεν θα πρέπει να έχετε τύψεις για να δοκιμάσετε.